Από το 2011, όταν και άρχισε να λειτουργεί στην Ευρώπη, η Uber προκάλεσε θύελλα αντιδράσεων. Οι οδηγοί ταξί κατέβηκαν σε κινητοποιήσεις, κατηγορώντας την εταιρεία για αθέμητο ανταγωνισμό. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα την εκκίνηση μιας νομικής διαμάχης με σοβαρές συνέπειες για την εταιρεία σε αρκετές χώρες. Κάποιες μάλιστα, όπως η Βουλγαρία, η Λετωνία, η Δανία και η Ουγγαρία, δεν επιτρέπουν τη λειτουργία της. Η Uber δέχθηκε ένα σημαντικό πλήγμα με ετοιμιγορία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Σύμφωνα με αυτήν, η εταιρεία παρέχει υπηρεσίες μεταφορών και όχι ψηφιακής διαμεσολάβησης. Πιο αναλυτικά, το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο απεφάνθη πως η Uber είναι μεταφορική εταιρεία και ως τέτοια θα πρέπει να συμμορφώνεται με το ισχύον πλαίσιο κατά ταξί. Μπορεί δηλαδή να χρησιμοποιεί αδειοδοτημένους οδηγούς, αλλά δεν μπορεί οποιοδήποτε κάτοχος αυτοκινήτου να εκτελεί μεταφορικό έργο μέσω της εφαρμογής. Η ρύθμιση του κλάδου εναπόκειται έτσι στα κράτη-μέλη της Ένωσης. Σε κάθε περίπτωση, η λειτουργία της εταιρείας υπόκειται σε περιορισμούς, με αποτέλεσμα η Uber να εξαναγκάζεται σε αλλαγή του πυρήνα του επιχειρηματικού πλάνου με το οποίο είχε μπει στην ευρωπαϊκή αγορά πριν από περίπου 8 χρόνια.